Εδώ πέρα, σε αυτή την περίπτωση, βλέπουμε ότι υπάρχει ασυλία από όλους. Δεν το δεχόμαστε. Ήρθαμε για να φωνάξουμε ότι ο κόσμος είναι αντίθετος απέναντι σε αυτές τις πολιτικές. Δεν θα τις νομιμοποιήσετε μέσω του αθλητισμού. Τα γήπεδα θα μιλήσουν. Ελευθερία στην Παλαιστίνη. Δεν είναι ευπρόσδεκτες οι ομάδες του Ισραήλ, να διαμαρτυρηθούμε για αυτόν τον λόγο. Εξάλλου η συμμετοχή τους στα ευρωπαϊκά κύπελα οφείλεται σε πολιτικούς λόγους. Το γνωρίζετε καλά, γεωγραφικά δεν ανήκουν στην Ευρώπη. Πολύ δε περισσότερο σήμερα που συντελείται αυτή η γενοκτονία ενάντια των Παλαιστινίων, θα έπρεπε να αποβληθούν από αυτές για να υπάρχει πίεση να σταματήσει αυτή η γενοκτονία. Το ποδόσφαιρο είναι παιχνίδι, είναι χαρά. Αυτό θα πρέπει να είναι, εκεί μένουμε. Οπότε δεν μπορείς να μοιράζεις ένα παιχνίδι και μια χαρά με εκπροσώπους των γενοκτώνων.